Γεια σας φίλες και φίλοι μου, και τι σας έχω φέρει σήμερα, Q-Kirin G2, μετά από πολύ μεγάλη προσπάθεια που έχω κάνει με την εταιρεία να το φέρω, διότι παιδιά είναι το πιο viral πατίνι από την εταιρεία και το πιο σε εισαγωγικά value for money, και στο δρόμο βλέπω συνέχεια παντού Q-Kirin G2. Είναι το G2 το 2025, είναι 48V 15A μπαταρία, 800W ο κινητήρας του, είναι σαν ένα μικρό G4, θα σας φέρω μετά όταν θα τα ανοίξω να δείτε το G4 με το G2 δίπλα πως είναι. Το έφερα επιτέλους, ευχαριστώ πάρα πολύ και την εταιρεία και εσάς που επιμένατε και στέλνατε μηνύματα. Δεν ήταν ότι σας έγραψα ή σας ξέχασα. Προσπαθούσα απεγνωσμένα να το φέρω, δεν υπήρχε διαθεσιμότητα, παιδιά, στο πατίνι. Μιλάω με την εταιρεία εδώ και 2-3 μήνες για να το φέρω και δεν είχαν διαθεσιμότητα, γιατί προηγήστε πρώτα εσείς που έχετε κάνει τις παραγγελίες και μετά εμείς που κάνουμε τα review, έτσι. Γιατί υπήρχε και υπάρχει πολύ μεγάλη αναμονή για αυτά τα πατίνια τα συγκεκριμένα. Οπότε έπρεπε να βρούμε το σωστό timing για να μου το στείλουν. Οπότε μου το έστειλαν, ήρθε εδώ. Θα τα δούμε όλα, θα τα πούμε όλα αναλυτικά. Το έχω εδώ. Απίστευτο κι όμως αληθινό. Μετά από τόσο καιρό, επιτέλους ήρθε, γιατί το περίμενα κι εγώ πώς και πώς. Γι' αυτό κάντε subscribe στο κανάλι, like στο βίντεο και ένα σχόλιο, γιατί βοηθάτε και στον αλγόριθμο και σε μένα, αλλά και στις εταιρείες να μου στέλνουν καινούργια πατίνια, ώστε να μπορώ να σας τα δείχνω και σε εσάς και να μεγαλώνουμε έτσι όλοι μαζί την παρέα μας. Και μπορείτε να τα αγοράσετε από την επίσημη σελίδα που θα σας έχω κάτω στην περιγραφή. Αυτή είναι, από εκεί τα παίρνω κι εγώ όλα. Πάμε να τα ανοίξουμε. Μόλις το άνοιξα, αυτό που βλέπουμε είναι το manual μαζί με τάπες για τις ρόδες, άλλα εργαλεία για προφυλακτήρα και για να βιδώσουμε το τιμόνι. Ωραία, τα αφήνουμε στην άκρη. Προφυλακτήρας του, ο πίσω, παιδιά, με κάνει εντύπωση γιατί είναι όλα πιο μικρά από το G4, δηλαδή είναι πιο μαζεμένα. Πάμε τώρα, μετά από την πολύ μεγάλη εμπειρία που έχω με τα ηλεκτρικά πατίνια. Τι ωραίο που είναι. Είναι εύκολο σχετικά, παιδιά, δεν είναι δύσκολο. Η συναρμολόγηση. Έβαλα 4 βίδες, δεν τις έσφιξα, τις έβαλα πρόχειρα για να το βγάλουμε εδώ έξω. Βρήκαμε και το φορτιστή του. Πάμε να το βγάλουμε. Το άνοιξα, έβαλα τις βίδες εδώ, 4 βίδες θέλει. 2 από εδώ βίδες, 2 από αριστερά, μία μπροστά. Η πιο εύκολη συναρμολόγηση που έχω κάνει σε πατίνι ποτέ. Δηλαδή, έβαλα 5 βίδες εδώ μπροστά, έσφιξα το τιμόνι και είναι έτοιμο. Έβαλα και το λασποτήρα μου πίσω με 2 βιδίτσες, είναι έτοιμος. Είναι η έκδοση, όπως έχω πει, G2 2025, που έχει άλλο χρώμα, άλλο σασί. Έχουν βελτιώσει να μην κουνάει, να μην παίζει τιμόνι, αυτό που λέμε, κάνει τιμονιές, να μην κουνάει. Το βελτίωσαν και αυτό. Όπως επίσης βλέπω, έχει 16 δίσκους
στα φρένα γιατί είναι υπερβολικά μεγάλη, δηλαδή είναι σχεδόν ίσα με τη ρόδα. Αυτό που σημαίνει έχουμε καλύτερο φρενάρισμα από το παλιό. Τώρα, αυτό που θα κάνω εγώ είναι, επειδή το πατίνι θέλει λίγο να καλυμπράρω με τον γκάζι, γιατί εμένα το γκάζι δεν μου αρέσει εδώ που είναι, δηλαδή το πατάς από εδώ και κάτω. Να τα φέρω λίγο στην ευθεία έτσι όπως θέλω, γιατί δεν μου αρέσουν τώρα τα φρένα, κοιτάνε το Θεό. Είναι έτσι. Πρέπει να έρθουν λίγο τα φρένα κάτω, το γκάζι εδώ να έρθει στην ευθεία. Μου αρέσει που το γκάζι το ανοίγεις και με τον αντίχειρα, δηλαδή το πατάς και έτσι, το ανοίγεις και έτσι σαν το μηχανάκι, θα σας το δείξω και από κοντά. Οι λειτουργίες είναι ακριβώς ίδιες και με το G2 το 2023 και 2024, όπως και με το G4. Πάω να το φτιάξω και σας φέρνω να το δείτε. Το συναρμολόγησα όλο. Παιδιά, να πω ότι ρύθμισα τα φρένα, μάζεψα τις ντίζες στο κενό, πόσο κενό θα έχει, καλυμπράρισα όλα τα πάντα εδώ εκεί που τα θέλω, δηλαδή τα φρένα να μην είναι πάνω, τα άφερα εκεί που είναι, το γκάζι στην ευθεία, γιατί το γκάζι αντί να το πατάς από εδώ ήταν από κάτω. Κάποιος μπορεί να μην το κάνει, να μην το νοιάζει, αλλά πραγματικά αν το καλυμπράρετε, δηλαδή τα φέρετε όλα εκεί που πρέπει, πραγματικά η οδήγηση και η οδηγική απόλαυση εκτινάσεται και έχει πολύ μεγάλη διαφορά, είναι πιο ωραίο. Το έχω εδώ, έχω φουσκώσει και τα λάστιχά μου, πάντα φουσκώνουμε τα λάστιχα και εννοείται ότι δεν το βγάζουμε ποτέ βόλτα εάν δεν το φορτίσουμε πλήρως, δηλαδή με το που το βγάζουμε από το κουτί, πρώτα το φορτίζουμε full μέχρι 100% και μετά το βγάζουμε βόλτα. Ξέρω, όλοι θέλουμε να πάμε βόλτα μόλις πάρουμε κάτι καινούριο, αλλά δεν γίνεται, θα του κάνουμε κακό. Οπότε πρώτα το φορτίζουμε και μετά το πάμε βόλτα. Και αφού μιλάω για φόρτιση, έχω το φορτιστή του εδώ και ο φορτιστής του είναι αυτός. Εννοείται ότι ξετυλίγουμε τα καλώδια όλα αυτά. Εννοείται ότι σας προτείνω, πρώτα θα βάζετε αυτό το καλώδιο στο ρεύμα, θα ανάβει και μετά παίρνετε το φορτιστή, έρχεστε εδώ ακριβώς, το βγάζετε και το βάζετε εδώ και φορτίζει. Τώρα θεωρητικά πείτε ότι φορτίζει, δεν φορτίζει όμως, αλλά το αφήνω έτσι. Επίσης θα βρείτε στη συσκευασία 3 τάπες, είναι αυτές εδώ οι τάπες, δεν ξέρω αν φαίνονται. Αυτές εδώ. Αυτές οι τάπες είναι ανταλλακτικές σε περίπτωση που χάσουμε κάποιες από αυτές εδώ να τις βάλουμε. Να σας πω τεχνικά χαρακτηριστικά. Οι διαστάσεις του είναι ανοιχτό 1258, 650, 560 mm. Κλειστό είναι 1258, 650 και 1290. Η μέγιστη ταχύτητά του είναι τα 45 χιλιόμετρα. Επίσης κάτι πολύ σημαντικό να το ξέρετε, το χειμώνα όλα τα ηλεκτρικά οχήματα έχουν μικρότερη τελική από το καλοκαίρι και θα παρατηρήσετε ότι το χειμώνα καταναλώνεται πολύ περισσότερο η μπαταρία από ότι το καλοκαίρι. Αυτό συμβαίνει επειδή υπάρχει κρύο, επηρεάζει τις μπαταρίες και αδειάζουν πιο γρήγορα. Να το ξέρετε αυτό και να το γνωρίζετε. Οπότε οι τελικές που μπορεί να κάνουμε μπορεί να επέχουν με τελικές που θα κάνει το καλοκαίρι το πατίνι αυτό. Μπορεί να κάνει λίγο καλύτερη τελική το καλοκαίρι. Αν και θα προσπαθήσω να το βγάλω να κάνουμε τελική με ζέστη και όχι με κρύο. Αυτονομία 55 χιλιόμετρα την ώρα. Ανεβαίνει 20 μοίρες ανηφόρα. Μπροστά πίσω αναρτήσεις και δισκόφρενα 160 mm. Ρυθμιζόμενες αναρτήσεις μπρος-πίσω. Είναι IPX4 η αδευροχοποίησή του, δηλαδή είναι για σκόνη και κάποιες σταγόνες, όπως έχω πει πολλές φορές. Δεν είναι διάβροχο να κυκλοφορούμε στην βροχή. Αν μας πιάσει μια χαλαρή βροχή, το πηγαίνουμε σπίτι, αλλά δεν περνάμε από λιμνάζωσα νερά, δηλαδή να έχει νερό και να περάσουμε από μέσα. Τα αποφεύγουμε. Αν μπορούμε να πάμε και από το πεζοδρόμιο που δεν θα έχει νερά, ακόμα καλύτερα. Οθόνη αφής με ενδείξεις. Μπροστά φώτα LED μαζί με flash. Το ίδιο και πίσω φώτα LED με flash. Είναι 48V, 800W. Εν τω μεταξύ, κάτι που βλέπω εδώ λέει 15,6 A μπαταρία. Το site όμως γράφει 15 A. Τελικά τι έχει, 15,6 ή 15? Δεν ξέρω. Ο φορτιστής του είναι 54,6V, 2 A. Αντέχει μέχρι 120 κιλά φορτίο το πατίνι. Μας λέει ότι είναι 25 κιλά βάρος. Ούτε πολύ βαρύ ούτε πολύ ελαφρύ. Είναι ok. Τούμπλες ελαστικά με δεκάρες ρόδες μπρος-πίσω. Έχει λάστιχα. Δεν είναι ακριβώς street. Είναι και για χώμα, είναι και για δρόμο. Είναι μισά-μισά. Αυτά είναι τα χαρακτηριστικά του από το Kukirin G2 2025. Θα σας φέρω κοντά, να σας ανοίξω την οθόνη, να σας δείξω από πού ανοίγει, πώς λειτουργούν τα flash και γενικά πώς είναι από κοντά. Ήρθαμε και από κοντά. Δεν έχει κλειδί. Κρατάμε πατημένο εδώ το start. Και μας ανοίγει το πατίνι. Έχουμε αριστερό flash και την ένδειξη εδώ πάνω. Δεξί flash και εδώ η ένδειξη. Κόρνα. Δυνατή. Πίσω φρένο αριστερό. Δεξί φρένο μπροστά. Το γκάζι μας το οποίο ανοίγει έτσι. Ή έτσι εδώ μπορούμε να το ανοίγουμε. Όπως θέλουμε εμείς. Όπως θα δείτε, το πατίνι αυτή τη στιγμή δεν ξεκινάει. Δηλαδή με το που μου ήρθε, το πατίνι πατάς γκάζι και δεν ξεκινάει. Έχει τη λειτουργία ενεργοποιημένη, η οποία πρέπει να σμπρώξω το πατίνι εγώ λίγο, να φτάσει 1 χιλιόμετρο και μετά να πατήσω γκάζι. Αυτή η λειτουργία για να βγει, τι κάνουμε? Πάμε εδώ στο set, επειδή έχουμε και οθόνη αφής, κρατάμε πατημένο και μόλις μας ανάψει αυτό εδώ, τώρα το πατίνι ξεκινάει, δείτε.
Το είδατε? Αν δεν έχει αυτή την κουκίδα, το πατίνι μας δεν ξεκινάει. Πάει αυτό. Αν θέλουμε να το γυρίσουμε σε μίλια, είναι σε χιλιόμετρα. Πατάμε μία φορά το set, πάει σε μίλια. Το ξαναπατάμε, πάει σε χιλιόμετρα. Αν το κρατήσουμε πατημένο, είπαμε, ενεργοποιείται κουκίδα. Εδώ έχουμε τα mode, Eco Sport Race κτλ. Εδώ ανάβουμε τα φώτα, τα σβήνουμε αν θέλουμε. Βέβαια, μπορούμε να τα ανάψουμε και από εδώ. Πατώντας διπλό κλικ, τάκ, αλλάζει το mode. Πατώντας μία φορά, ανάβουμε τα φώτα. Ξαναπατώντας, το κλείνουμε. Όταν θέλουμε να ενεργοποιήσουμε cruise control, κρατάμε πατημένο το mode και εμφανίστηκε εδώ πάνω το κοντέρ. Αυτό σημαίνει τώρα ότι το cruise control είναι ενεργοποιημένο και ότι μόλις θα φτάσουμε μια σταθερή ταχύτητα που θέλουμε εμείς, θα ενεργοποιηθεί. Αν θέλουμε να το απενεργοποιήσουμε, γιατί είναι λίγο επικίνδυνο, νομίζει ότι σου κολλάει τον γκάζι κάποιες φορές, κρατάς το mode πατημένο, το βγάζεις και είσαι κύριος. Αυτό είναι, δεν έχει τρελές λειτουργίες να σας μπερδεύουν, έχει τα βασικά, έχει και η brake, να πατάς φρένο και να σταματάει και ο τροχός πίσω. Πάμε να δείτε και τα φώτα του, έτσι φαίνεται από μπροστά. Αριστερό, δεξί. Άμα θέλετε, μπορείτε να κάνετε και σινιάλο κιόλας με το power. Και επειδή ξέρω ότι σας αρέσουν οι συγκρίσεις, θα σας φέρω και το G4 δίπλα να το δείτε και το G2 Master να δείτε τις διαφορές πώς φαίνονται. Και πάμε μια σύγκριση Kukirin G4 με Kukirin G2 2025. Δείτε διαφορές. Εδώ είναι το G2. Είναι ακριβώς ίδια. Απλά το G4 είναι πιο τουμπανιασμένο. Είναι σαν να το έχεις βάλει αναβολικά. Είναι πιο πρισμένο, μεγαλύτερο. Δηλαδή το ένα δίπλα στο άλλο δεν φαίνεται καλά στο βίντεο, αλλά είναι ακραία η διαφορά. Είναι σαν ένα μικρό αδερφάκι, να το πω έτσι. Δείτε δηλαδή και στις ρόδες, δείτε το ένα και δείτε και το άλλο. Δηλαδή είναι ακραίο το πόσο διαφορά έχει το ένα με το άλλο. Σκεφτείτε όσο είναι αυτή η ρόδα, είναι αυτή και άλλη μία, αυτή είναι εδώ. Δείτε τα και μία έτσι από κοντά. Εντάξει, το G4 παιδιά είναι ακραίο. Το έχω βελτιώσει κιόλας. Εδώ στο τιμόνι του είναι ίδιο, δεν αλλάζει κάτι, απλά είναι πιο μαζεμένο. Να το και εδώ το ίδιο. Και επειδή ξέρω ότι σας αρέσει, σας έφερα και το G2 Master που έχω να το δείξω πάρα πολύ καιρό στο κανάλι, το οποίο το έχω βελτιώσει και αυτό πάρα πολύ. Έχουμε αριστερά G2 Master, στη μέση G2, G4 τέρμα δεξιά. Αυτή είναι η συλλογή μέσα στον γκαράζ, μέσα στο σπίτι έχω και τα υπόλοιπα. Kukirin G2 2025 θέλει περίπου από 8 έως 9 ώρες να φορτίσει. Θα το βάλω να φορτίσει και θα βγούμε βόλτα να δούμε τι κάνει, πόσο γρήγορο είναι, αν κάνει σούζες, που θα κάνει σίγουρα. Σας είπα, link θα υπάρχει κάτω στην περιγραφή όπου θα μπορείτε να το βρείτε στα 4,89. Αυτή τη στιγμή που θα ανέβει το βίντεο θα είναι στα 4,89 η τιμή. Δεν υπάρχει κάποιο εκπτωτικό κουπόνι, είναι ήδη σε έκπτωση, δεν γίνεται να πάει παρακάτω. Αυτό από την επίσημη αντιπροσωπεία το τσιμπάτε και είστε jet. Και θα δούμε και στο δρόμο τι λέει η ανάρτησή του, το πάτημά του στο δρόμο, αν κουνάει, τι κάνει και γενικά ένα full αναλυτικό review. Καθίστε να το βάλω λίγο στο σπορ γιατί θα φάμε κυνηγητό τώρα. Και βίντεο με το πατίνι και το πρώτο χιλιόμετρο. Μπόρεσα και βρήκα λίγο καλό καιρό γιατί συνέχεια βρέχει και δεν μας αφήνει να κάνουμε βίντεο. Παιδιά, η πρώτη έτσι εικόνα και οδήγηση θέλω να πω ότι είναι πάρα πολύ σταθερό. Έχουν κάνει ένα σύστημα εδώ στο πατίνι το οποίο κάπως σαν κλειδώνει το τιμόνι, σαν να έχει damper και δεν κουνάει. Να πω ότι είδατε sport mode μέχρι 35. Πάμε και μία στο race να δούμε πόσο θα πάει. Να πω ότι είμαι και φορτωμένος, έχω μία τσάντα, θα είναι κανένα 5 κιλό. 47, 48, έλα. Καθίστε μαζευτώ, 49, 50. 51. 50-51. Δεν κουνάει το πατίνι. Το πιο σταθερό Kukirin που έχω οδηγήσει, μάγκες. Πας 50 χιλιόμετρα με ένα χέρι, δείτε. Δείτε. Εννοείται ότι δεν τα κάνετε εσείς αυτά. Η ανάρτησή του πάρα πολύ καλή. Ναι, σφιχτή. Σούζα κάνει και αυτό, αλλά πρέπει να βγάλω το e-brake. Κάνει, ναι. Να πω σε σχέση με το Άσου Μελένα, να ξέρετε εκείνο είναι πολύ πιο νευρικό από το G2, να το ξέρετε αυτό. Και πιο νευρικό και σουζάρει καλύτερα. Και για μένα το αρνητικό που έχει το G2 είναι ότι δεν έχει κλειδί. Βέβαια εγώ θα το φτιάξω, θα το βάλω μάλλον κλειδί. Αν το κρατήσω το πατίνι θα το βάλω κλειδί να έχει. Δεν μπορώ να κάνω σούζα, μπαίνει το e-brake και με κόβει. Μπαίνει το e-brake, παιδιά. Ωραίο, πάρα πολύ ευέλικτο. Άμα το βρείτε. Να το. Και αυτό σηκώνεται.
Θα πάμε εδώ στο κλασικό μέρος μας και θα κάνουμε ένα top speed με GPS. Να δούμε πόσο θα πάει. Είναι ένα μικρό G4, ξέρετε, μου φαίνεται κάπως περίεργο. Γιατί έχω συνηθίσει με το G4 που το χρησιμοποιώ συνέχεια, είναι το αγαπημένο μου πατίνι για όσους δεν ξέρετε. Και αυτό είναι λίγο πιο μαζεμένο, έτσι. Δεν ξέρω. Θέλω να δω, παιδιά, έχω μεγάλη αγωνία. Πόσα χιλιόμετρα θα πάει πραγματικά. Λοιπόν, σταματάω να βάλω το GPS. Έχω ανοίξει το GPS. Πάμε να δούμε λίγο. Ναι, δουλεύει. Μην το επιχειρήσετε σπίτι. Εγώ είμαι τρελός και κάνω καφριλίκια. Πάμε. Να δούμε πόσο πραγματικά πιάνει το G2. Πω μάγκες. Κλέβει το κοντέρ. 49 το κοντέρ, 44 το GPS. 45. Παιδιά, από ό,τι είδατε, 45 χιλιόμετρα και στο κοντέρ έγραψε 49, κοντά 50. Οπότε κλέβουμε 5 με 4 χιλιόμετρα. Κλέβει αρκετά κι αυτό. Και από ό,τι καταλαβαίνετε και βγαίνει το πόρισμα για όσους έχετε δει τα βίντεό μου, το Asum L1 είναι πιο γρήγορο. Πάει 49 χιλιόμετρα πραγματικά με GPS και κλέβει 1-2 χιλιόμετρα από ό,τι θυμάμαι καλά. Αυτό πραγματικά θα είναι μάχη μαζί με το Mi 4 Max, να ξέρετε. Και θα δούμε κόντρα Mi 4 Max με G2. Να ξέρετε ότι το Mi 4 Max είναι πολύ πιο νευρικό από αυτό. Πάμε και μία προς τα κάτω πάλι να δούμε τι κάνει. Να το βλέπουμε κιόλας εδώ. Έχει αποτυπωθεί στην οθόνη κάτω αριστερά. 45 χιλιόμετρα μας λέει. Παιδιά, δεν το περίμενα. Περίμενα να πάει κανένα 48-49. Θα σκύψω και όσο μπορώ εγώ. Για να μην χάνουμε αεροδυναμική, να μην κόβουμε. 47, 48, 49. Παιδιά, όχι, δεν πάει παραπάνω. 50 κοντέρ. Όχι, παιδιά. Έχει κολλήσει το 45. Αυτό που νιώθω εγώ και που οδηγώ είναι σίγουρα όχι τόσο νευρικό. Είναι λίγο πιο ήπιο, δηλαδή ανοίγει, απλώνει. Δεν τα δίνει αμέσως στα χιλιόμετρα, δηλαδή ανοίγει σιγά σιγά. Για μέσα στην πόλη είναι πολύ πιο smooth αυτό εδώ. Δεν μπορείς να ρυθμίσεις από εδώ ούτε το e-brake όπως μπορείς σε άλλα πατίνια, όπως στο G2 Master, στο G2 Pro, στο G2 Max. Έπρεπε για μένα να μπορείς να τα ρυθμίσεις και όλα αυτά. Σίγουρα είναι πιο σταθερό από όσα πατίνια έχω οδηγήσει. Ακόμα και από το Mi 4 Max είναι πιο σταθερό, παιδιά. Πραγματικά πας 50 χιλιόμετρα με ένα χέρι, δηλαδή δεν το φοβάσαι. Δηλαδή, δείτε πώς το πιάνω. Πρέπει να ξέρεις όμως, να πούμε και αυτό, πώς να κάθεσαι πάνω στο πατίνι. Βάζεις το ένα το πόδι μπροστά εδώ και το άλλο πίσω, όπως σας έχω πει. Εδώ στο footrest πίσω, που είναι και για να κάνεις σούζες. Και είσαι κομπλέ, δεν έχεις κανένα θέμα αν το οδηγήσεις έτσι. Βλέπω ότι την μπαταρία την πίνει πολύ γρήγορα. Το φόρτισα μέχρι να γεμίσει η μπαταρία του. Με 2-3 πατήματα που έκανα έπεσε 2 κουτάκια. Και αυτό συμβαίνει γιατί είναι 15 αμπέρ, παιδιά. Αν ήταν η μπαταρία 18 ή 19 αμπέρ, δηλαδή ήταν μεγαλύτερη, δεν θα πέφτει τόσο πολύ. Και ξέρετε, όσο το πας στο race, τόσο πέφτει η αυτονομία του. Εντάξει, μην κοιτάτε τώρα εμένα που ξέρω και κάνω σούζες. Αν δεν ξέρετε να κάνετε σούζες, είναι επικίνδυνο. Είδατε, μόλις το σηκώνω, μπαίνει το e-brake. Και πρέπει να το ξανατραβήξω πάλι. Με 2 πόδια για να δούμε πώς σηκώνεται. Ναι, μπαίνει το e-brake και μου κόβει. Για να δούμε σούζα καλή, παιδιά, με αυτό και να δούμε έργο ωραίο, πρέπει να βγάλουμε τον αισθητήρα για το e-brake. Δεν είναι τίποτα, 4 βίδες εδώ. Βγάζεις το καπάκι και το βγάζεις με ένα φυσάκι και ξανακλίνεις το καπάκι. Απλά, αν βγάλετε το e-brake, αυτό που έχει γίνει πραγματικά σήμερα δεν έχει ξαναυπάρξει ποτέ. Είναι η 4η φορά που γυρνάω το βίντεο. Τώρα, μιλούσα στο βίντεο και έλεγα για το e-brake ότι αν το βγάλετε, αν το αποσυνδέσετε και το βγάλετε, δεν θα ανάβει το πίσω το φως και θα είναι επικίνδυνο. Τώρα, αυτό που θέλω να σας κάνω εγώ είναι. Θέλω να κάνω μία κόντρα ανάμεσα στο Kukirin G2 που έχω εδώ μαζί με το Mi 4 Max, να δούμε στα 400 μέτρα ποιο είναι πιο γρήγορο. Μέχρι εδώ που είναι περίπου 100-200 μέτρα, οπότε στο μπουκάλι που θα βάλω εδώ πέρα και θα πάρω και ένα ακόμα μπουκάλι από εδώ. Δείτε τώρα πως κάνουμε τις κόντρες για να βγάλουμε τα μέτρα. Και μόλις φτάσω εδώ που είναι 400 μέτρα, γιατί το μέτρησα πριν, θα αφήσω γκάζι να δούμε σε χρόνο ποιο είναι πιο γρήγορο. Θα βάλω το μπουκάλι εδώ.
Άστο έτσι εδώ κάτω. Αυτό που θα δούμε τώρα είναι στα 200 μέτρα πώς πηγαίνει το πατίνι, το ένα με το άλλο, και στα 400 μέτρα διαφορά. Οπότε αυτό που θα κάνουμε εμείς είναι αποσταματημένοι. Θα πάμε μέχρι τα 200 μέτρα που έχω βάλει το μπουκάλι εκεί και μετά θα συνεχίσουμε μέχρι εδώ που είναι 400 μέτρα ακριβώς. Τα μέτρησα πριν με το Mi 4 Max. Κάνουμε και κάμια σούζα. Πατάω τη ρόδα μου εδώ ακριβώς. Και 3, 2, 1, πατάω γκάζι. «45 στα 200». «50». Πριν, παιδιά, είδα και 52, να ξέρετε, τώρα έχει πέσει η μπαταρία του. Λοιπόν, και θα τα αφήσω εδώ. Ωραία. Είχα σταματήσει εδώ ακριβώς στη γραμμή. 3, 2, 1, πατάω γκάζι. Πω, παιδιά, θα γίνει σφαγή. Εδώ με το άλλο είχα 39 χιλιόμετρα και αυτό έχει 42. Τερμάτισε αυτό, παιδιά, δεν πάει άλλο. Και αφήνω γκάζι. Σε αυτό το σημείο να εξηγήσω σε όσους δεν καταλαβαίνουν τι βλέπουν, είναι το συγκριτικό τεστ που κάναμε. Αριστερά είναι το G2, δεξιά Mi 4 Max και τα δύο είναι 2025 μοντέλο και τα δύο είναι 48V, 800W, είναι ακριβώς ίδια, απλά το Mi 4 Max είναι 18A ενώ το G2 είναι 15. Αυτό που βλέπουμε είναι ότι στα 200 μέτρα ο χρόνος αριστερά στο G2 που είναι τα 12 και 12 είναι πιο αργό από ότι το Mi 4 Max που έχει κάνει 11.27, ενώ στα 400 μέτρα έχει 0.33 και 22 το G2, ενώ το Mi 4 έχει 0.34 και 14. Είναι ένα δευτερόλεπτο σχεδόν και κάτι παραπάνω. Πραγματικά έγινε μεγάλη μάχη, σφάχτηκαν και η διαφορά, παιδιά, είναι αυτή, είναι διότι το G2 έχει περισσότερη τηλική. Πάει 45 χιλιόμετρα πραγματικά, όπως μας λέει και η εταιρεία, ενώ το Mi 4 Max πάει 42 με 41 χιλιόμετρα πραγματικά. Οπότε η διαφορά αυτή στο δευτερόλεπτο είναι ξεκάθαρα λόγω τελικής και το G2 κέρδισε με το σπαθί του την νίκη στα 400 μέτρα, αλλά είμαστε ισοπαλοί. Είναι 1-1. Στα 200 μέτρα μπροστά το Mi 4 Max, το G2 στα 400 μέτρα μπροστά. Σε αυτό το σημείο να πω ότι οι δοκιμές όλες έγιναν με εμένα, που είμαι στάνταρ κιλά, είμαι στα 64 κιλά και έγιναν στον ίδιο δρόμο, την ίδια ακριβώς στιγμή, στις ίδιες συνθήκες. Οπότε είναι χρονομετρημένα σωστά. Δεν έχουμε κάπου απώλεια ή να κλέβουμε. Επιστροφή στο βίντεο και καλή συνέχεια. Η καλύτερη διαφορά θα ήταν να το δούμε με ντράγκι. Να βάλω δηλαδή ένα όργανο και να δούμε με το ντράγκι διαφορές το ένα με το άλλο, δηλαδή στα 200 μέτρα και από 0.200 έως τα 400 μέτρα. 0.400 δηλαδή χρόνους και ταχύτητες κτλ. Κάποια στιγμή θα πάρω ένα ντράγκι να το έχουμε μόνο για αυτή τη δουλειά, για πατίνια, μηχανάκια και αυτοκίνητα για δοκιμές. Mi 4 Max έχει πιο γρήγορη επιτάχυνση, λιγότερη τελική, αλλά μεγαλύτερη αυτονομία και μπαταρία. G2 πολύ πιο σταθερό, πιο βαρύ, λιγότερη αυτονομία, μεγαλύτερη τελική. Δεν ξέρω, παιδιά, πραγματικά μάχη. Είναι super duper το πατίνι. Τώρα, παιδιά, σύγκριση αυτό με το άλλο. Δεν ξέρω, παιδιά, αυτό είναι πιο σταθερό, το άλλο είναι πιο ελαφρύ, το άλλο είναι πιο νευρικό. Αυτό δεν είναι τόσο νευρικό, έχει μεγαλύτερη τελική. Σίγουρα σε αυτονομία, παιδιά, το Mi 4 Max είναι καλύτερο, να ξέρετε. Αυτό το έχω κάνει 2 ανοίγματα τώρα και ενώ το φόρτισα χθες το βράδυ, έχει πέσει ένα με 2 κουτάκια. Το Mi 4 Max το έκανα πριν 2-3 ανοίγματα, δεν έπεσε καθόλου η μπαταρία του. Αυτό έχει πέσει 2 κουτάκια. Οπότε, παιδιά, σε αυτονομία είναι καλύτερο το Mi 4 Max. Λογικό άλλωστε, έχει και μεγαλύτερη μπαταρία, έχει διαφορά και στην τιμή. Σίγουρα, σας λέω, είναι πιο σταθερό. Δεν σε φάση αφήνεις τα χέρια, δείτε το πώς το οδηγάς. Πας με ένα δάχτυλο εδώ. Το έμαθα καλή σούζα. Παρότι έχει brake, αν το μάθετε με το κέντρο βάρους, σηκώνεται καλά. Δηλαδή, να πάτε λίγο μπροστά πίσω, το φέρνετε καλά πάνω. Περίμενε ότι θα πάει πιο πολύ δηλαδή σε ταχύτητα, αλλά πάει 45 χιλιόμετρα. Μας κλέβει και 5. Αυτό ήταν το βίντεο. Like αν σας άρεσε. Μία εγγραφή στο κανάλι μου και στα κοινωνικά δίκτυα. Και μείνετε συντονισμένοι γιατί έρχονται και άλλα τέτοια βίντεο.